Αυτό εδώ είναι ίσως η αγαπημένη μου αγορά που έχω κάνει μέσα στο 2024. Είναι ένα κατσαβίδι, αλλά δεν είναι ένα απλό κατσαβίδι. Είναι ένα κατσαβίδι της Miyia, δεν θυμάμαι πώς λέγεται αυτή η εταιρεία, ή είναι ένα sub-brand της Xiaomi. Είναι αρκετά στιβαρής κατασκευής. Εδώ πέρα έχουμε μεταλλικό μέρος, στο οποίο μπαίνουν οι μύτες. Αυτό βγαίνει για να μπορεί να είναι portable και να χωράει πιο εύκολα στην τσάντα μας. Αυτό εδώ είναι πλαστικό, αλλά είναι πολύ σκληρό πλαστικό. Εδώ πέρα έχουμε ένα μηχανισμό για τον οποίο θα μιλήσουμε σε λίγο και πάνω έχουμε τη θήκη με τις έξτρα μύτες για να μπορούμε να αλλάζουμε ανά πάση στιγμή. Γενικότερα θα καλύψει τις περισσότερες πιο συχνές ανάγκες τουλάχιστον που έχει ο κόσμος όσον αφορά τις βίδες. Όμως τώρα να δούμε και το τι special έχει αυτό το κατσαβίδι. Πέρα από το ότι είναι πολύ καλής ποιότητας κατσαβίδι και μου αρέσει, έχει τον εξής μηχανισμό. Αρχικά έχουμε τη δυνατότητα να χρησιμοποιήσουμε το κατσαβίδι παραδοσιακά, να το γυρνάμε αριστερά-δεξιά και η συνέχεια έχει ένα μηχανισμό όπου μπορούμε να το βάλουμε left ή right, που εκεί πέρα αλλάζουμε το αριστερόστροφα ή δεξιόστροφα και μπορούμε να κάνουμε την περιστροφή που θέλουμε μέχρι όσο θέλουμε εμείς να πάει το χέρι μας, για να μην χρειάζεται να το γυρνάμε συνέχεια, να το βγάζουμε τη θέση και να κάνουμε αυτό εδώ για παράδειγμα. Το βάζουμε σταθερά πάνω στη βίδα, ας πούμε το χέρι μου είναι η βίδα και το γυρνάμε προς πίσω. Αυτό κάνει πολύ πιο εύκολο και πιο γρήγορο το να βιδώσουμε, να ξεβιδώσουμε κάτι. Το προτείνω ανεπιφύλακτα σε οποιονδήποτε χρησιμοποιεί κατσαβίδι έστω και μία φορά το μήνα.